Οι χαιρετισμοί της Παναγίας μας έκαναν πάλι το θαύμα τους. Ένα από τα διακονήματά της ήταν και το να ανάβει τα καντήλια στα εξοκλήσια, πέριξ της Ιεράς Μονής όπου καταβίωνε. Μία ημέρα λοιπόν ξεκίνησε με μια ευλαβή πνευματική της θυγατέρα και ανέβηκαν 300 μέτρα σε μια απότομη πλαγιά πάνω από τη Μονή για να ανάψουν τα καντήλια στο ιερό παρεκκλήσιο της Αγίας Τριάδος. Αφού λοιπόν άναψαν τα καντήλια, σκούπισαν το εξοκλήσι και θυμίασαν και πήραν βιαστικά το δρόμο της επιστροφής, μιας και τα απειλητικά μαύρα σύννεφα προμήνυαν σφοδρή καταιγίδα. Με το που βγήκαν από το παρεκκλήσιο, η Αγία Σοφία της Κλεισούρας ξεκίνησε να απαγγέλει, όπως ήταν εξάλλου η συνήθειά της, τους χαιρετισμούς της Θεοτόκου. Η καταιγίδα δεν άρχισε να ξεσπάσει και ήταν όντως σφοδρή. Νεροποντή με χοντρό χαλάζι. Κι όμως, οι χαιρετισμοί της Παναγίας μας έκαναν πάλι το θαύμα τους. Η καταρρακτώδης βροχή και το χαλάζι δεν άγγιξαν ούτε την Αγία Σοφία της Κλεισούρας, ούτε την κοπέλα που τη συνόδευε. Ούτε μία σταγόνα δεν έπεσε πάνω τους. Και ενώ τριγύρω τους εμένονται η καταιγίδα, η Αγία Σοφία και η κοπέλα επέστρεψαν στεγνές στο μοναστήρι, απαγγέλλοντας με το στόμα τους τους χαιρετισμούς της Παναγίας μας. Κάποτε η Σοφία ασθένησε βαριά. Διπλώθηκε στη μέση από τον πόνο και στην αρχή δημιουργήθηκε ένα πρίξιμο, το οποίο σιγά σιγά αυξανόταν. Στη συνέχεια άνοιξε και έβγαινε δυσόδες υγρό για αρκετές ημέρες. Μερικοί μιλούν για περιτονίτιδα. Άλλοι υποστηρίζουν ότι την έσκησε το σκληρό λάστιχο από την πρόχειρη φούστα που φορούσε. Όπως όμως φαίνεται από τις περιγραφές όσων παρακολουθούσαν την υπόθεση, πρέπει να ήταν περισκολικοειδικό απόστημα σύμφωνα με την ιατρική ορολογία. Και αυτή η μακαριά στούπωνε στην πληγή πανιά και φυτίλια από τις κανδύλες, και έτσι άρχισε να σαπίζει. Η παπαδιά του Παπαφώτη και ο ίδιος την παρακαλούσαν να φωνάξουν γιατρό. Μύριζε, αλλά δεν δεχόταν καμία βοήθεια ούτε περιποίηση. Θα έρθει η Παναγία να με πάρει τον πόνο, έλεγε. Μου το υποσχέθηκε. Όπως θυμάται άλλο πρόσωπο που διήγησε τις Ιες της Σοφίας. Ο πατήρ Παναγιώτης, ο εφημέριος σήμερα στη Γαστοριά, μας διηγήθηκε όσα έμαθα από τον γαμπρό του, από το Αμίντεο. Ο ίδιος ο κύριος Άγγελος θυμάται με μεγάλη ακρίβεια το γεγονός πως το 1967, Σεπτέμβριο μήνα, είχαμε πάει κατά σκήνους με τους προκόπους Αμίντεου στην Παναγία. Στήσαμε τις σκηνές έξω από το μοναστήρι στο Αλόνι και συχνά κατεβαίναμε μέσα στην εκκλησία. Ήταν η ημέρα της εορτής, 8 Σεπτεμβρίου. Έπιασε ένας καιρός καταρρακτώδης βροχή και αναγκαστήκαμε να μαζέψουμε τα πράγματα από την κατασκήνωση και να έρθουμε μέσα στην αυλή του μοναστηριού. Τακτοποιηθήκαμε και μαζευτήκαμε στην τραπεζαρία. Εκεί ακούγαμε ένα παραπονιάρικο βογγητό να βγαίνει από το τρίτο τζάκι. Πλησιάζουμε και βλέπουμε ένα μαύρο κουβάρι. Από όπου ακούγονταν τα βογγητά. Αναγνωρίσαμε κατευθείαν πως ήταν η Αγία Σοφία της Κλεισούρας που πονούσε πολύ. Ήταν και ένας λαϊκός από το βαρικό στο μοναστήρι. Του αναφέραμε το γεγονός και εκείνος είπε πως έχει ζόρια η γριά. Η Σοφία σαν να παραμιλούσε, ένα κουφό και πονεμένο παραμιλητό. Ανάμεσα στις λέξεις που δεν καταλάβαινες, έλεγε συνέχεια «Η Παναγία, η Παναγία». Τελικά οι μεγαλύτεροι τη σήκωσαν προσεκτικά και την ξάπλωσαν επάνω στο τραπέζι. Ο Γιώργος, ένας από τους βαθμοφόρους, ήταν πρωτοετής στην ιατρική. Ο πατέρας του ήταν διοικητής τότε στα ΤΕΑ Αμιντέου. Αυτός την κοίταξε και την εξέτασε. Ήταν και ο Κωνσταντίνος Γεωργακόπουλος, ορθοπαιδικός γιατρός σήμερα στη Φλόρινα, και ο φίλος μου, Αναστάσιος Αθανασίου, που συγχωρέθηκε πρόσφατα και ήταν ταγματάρχης. Η δυσοδεία ήταν μεγάλη λοιπόν, και η πληγή ήθελε άμεση χειρουργική επέμβαση. Όλη τη νύχτα η Σοφία βογκούσε. Την άλλη μέρα 2-3 πρόσκοποι ξυπνήσαμε πολύ πρωί. Βγήκαμε στην αυλή και ο γεροϊπάλληλος μας καλημέρισε. Έχουμε θαύμα σήμερα, πρόσθεσε. Η Σοφία πήγε στη βρύση και έριχνε πάνω της νερό. Την πλησιάσαμε και τα παιδιά της σήκωσαν το ρούχο. Είδαμε όλοι με τα μάτια μας μία φρεσκοκλεισμένη ουλή, από το στήθος μέχρι κάτω στη σκολικοειδίτιδα. Καθίσαμε κι άλλες μέρες στο μοναστήρι. Τη βλέπαμε να γυρίζει στην αυλή και να διηγείται το θαύμα. Δεν φαινόταν να δυσκολεύεται σαν εχειρισμένη. Ήταν θαύμα, βλέπεις. Σε άλλους έδειχνε και την πληγή με ολοφάνερη χαρά. Ύστερα είχε μια παράξενη μυρωδιά η Σοφία. Όχι σαν γυναίκα ή σαν γριά, αλλά όπως μυρίζει η εκκλησία. Κάτι ανάμεσα από μελισσοκέρι, λάδι και θυμίαμα. Πέρασαν 30 χρόνια και σαν να τη βλέπω μπροστά μου, σαν να ήταν χθες. Σε λεωφορείο με ευλαβής από την Αθήνα διηγείται η ίδια το απίστευτο γεγονός, όπως σώζεται άλλωστε και σε μαγνητοτενία. Ήρθε η Παναγία με τον Αρχάγγελο Γαβρίλ και τον Άγιο Γεώργιο. Ήταν κι άλλοι Άγιοι.
Είπε ο Αρχάγγελος λοιπόν: Θα σε κόψουμε τώρα. Εγώ είπα: Είμαι αμαρτωλή. Να εξομολογηθώ πρώτα, να κοινωνήσω και να με κόψεις. Δεν θα πεθάνεις, είπε. Εγχείρηση θα σου κάνουμε. Και μετά με άνοιξε. Τα διηγούνταν αθώα και απλοϊκά, σαν να έγινε το πιο φυσικό πράγμα. Και σήκωνε χωρίς καμία ντροπή την μπλούζα ή το φόρεμά της για να δείξει την τομή που έκλεισε μόνη της. Περίμενε την επέμβαση της Παναγίας, όπως της το υποσχέθηκε η ίδια. Και το θαύμα έγινε. Αμφιβολία στα λόγια της Σοφίας δεν χωρούσε καμία απολύτως. Η κυρία Κίτσα, μία από τις πιο πιστές της μαθήτριες, θυμάται και συμπληρώνει το γεγονός. Ο Αρχάγγελος Γαβρίλ την έσκησε με το σπαθί και βρήκε μία μεγάλη βρωμιά. Έβγαλαν οι άγιοι τα σπλάχνα έξω και τα κούμπησαν δίπλα σε ένα κάθισμα επάνω στην ποδιά της. Ο Αρχάγγελος καθάρισε πολύ προσεκτικά την πληγή με τις υποδείξεις της Παναγίας. Η κυρία Βασιλική προσθέτει επίσης πως η Παναγία έβαλε στο στόμα της Σοφίας ένα άσπρο μικρό χαπάκι. Όπως το ανέφερε η ίδια και σε πολλούς άλλους. Και το πρωί είχε θεραπευτεί τελείως. Σε άλλη μαθήτριά της η Σοφία είπε πως ήταν μαζί και η Αγία Κυριακή με την Αγία Παρασκευή και πως το σπαθί του Αρχαγγέλου ήταν ξύλινο. Η Σοφία τότε ήταν 84 ετών. Ήρθαν 3 χειρουργοί από την Αθήνα και γιατροί από την Κοζάνη και έλεξαν την πληγή, όπου φαινόταν καθαρά η τομή που είχε κλείσει, ακριβώς σαν χειρουργική επέμβαση. Η Οσία Σοφία Χωτοκουρίδου γεννήθηκε το 1883 στο χωριό Σαρή Ποπά, της επαρχίας Αρδάσης Τυπόλεως, νομού Τραπεζούντος του Πόντου. Το 1907 παντρεύεται με τον Ιορδάνη Χωτοκουρίδη στο χωριό το Γρούλ της επαρχίας Αρδάσης και μετά από 3 χρόνια το 1910 απέκτησε ένα παιδί. Έπειτα από 2 χρόνια χάνει το παιδί της, το οποίο βρίσκει τραγικό θάνατο αφού φαγώθηκε από χείρους. Ενώ 2 χρόνια μετά το 1914 χάνει και τον άντρα της, τον οποίο τον πήραν οι Τούρκοι στα τάγματα εργασίας, όπου και μάλλον απεβίωσε. Η νεαρή χείρα λοιπόν κατέφυγε στα βουνά, όπου ζούσε ασκητικά, με μεγάλη νηστεία. Εκεί της εμφανίστηκε ο Άγιος Γεώργιος και την προειδοποίησε για επικείμενη επιδρομή των τζετών. Η Σοφία τους ενημέρωσε όλους, και έτσι όλοι κρύφτηκαν και απέφυγαν τον κίνδυνο. Απολυτίκιον. Σοφίας γέγονας, μήτερα είδημε. Σοφίας έμνομα της Θεομήτωρος, εν τιμωνία ασκητικός των βίων σου διελθούσα. Όθον και απίλυφας τον καμάτου σου έπαινον. Κατατραυματίσασα τον δαιμόνου τα σφάλακας και πρέσβυρα Χριστό παρεστούσα. Μη επιλαθού το πόθο τιμώντον σε. Πηγή. Ιερά Μονή Βατοπεδίου, Αγίου Όρους.